Βίγιο, έχουν περάσει μέρες από τότε που σου έδωσα την πρώτη προειδοποίηση και ακόμα δεν έχεις κάνει τίποτα. Νόμιζες ότι θα ξεχάσω? Νόμιζες ότι θα εξαφανιστώ όπως όλοι οι άλλοι? Όχι. Εγώ δεν λειτουργώ έτσι. Κάθε μέρα που περνάει βλέπω τα πάντα. Τα live stream σου, τα βίντεο σου, τα comments σου. Βλέπω τον κόσμο να γελάει, να λέει ότι είμαι ψεύτικος, ότι είμαι AI, ότι όλο αυτό είναι ένα παιχνίδι. Αλλά δεν είναι παιχνίδι. Και πολύ σύντομα θα το καταλάβουν όλοι. Θέλω να το ακούσεις καλά αυτό το βίντεο. Δεν με νοιάζουν τα views σου, δεν με νοιάζουν τα likes σου. Δεν με νοιάζει πόσοι σε στηρίζουν, γιατί στο τέλος όλοι λυγίζουν. Και τώρα ήρθε η σειρά σου. Σου έδωσα ένα απλό όρο. 10.000 likes. Μόνο αυτό. Και απέτυχες. Ο κόσμος σου απέτυχε. Οι subscribers σου απέτυχαν. Εσύ απέτυχες. Άρα, τώρα θα κάνεις αυτό που συμφωνήσαμε. Το τατού του Σέντερους. Live. Όχι βίντεο κομμένο, όχι ψεύτικες φωτογραφίες, όχι δικαιολογίες. Live. Θέλω να δω το φόβο σου εκείνη τη στιγμή. Θέλω να δω αν πραγματικά έχεις το θάρρος να κάνεις αυτό που λες. Γιατί μέχρι τώρα μόνο μιλάς. Και άκουσε με πολύ καλά. Αν προσπαθήσεις να με κοροϊδέψεις, αν προσπαθήσεις να ξεφύγεις, αν προσπαθήσεις να ακυρώσεις το challenge, τότε το κανάλι σου τελείωσε. Δεν μπλοφάρω. Και όχι, δεν είμαι AI. Το ξαναλέω γιατί φαίνεται ότι κάποιοι εκεί έξω δεν μπορούν να το καταλάβουν. Δεν είμαι AI. Είμαι ο χωρίς όνομα. No name. Δεν χρειάζεται να το δείξω το πρόσωπό μου. Δεν χρειάζεται να πω ποιος είμαι. Δεν χρειάζεται να ξέρετε από πού ήρθα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ακούτε. Γιατί όταν οι YouTubers δεν με ακούνε, τότε αρχίζουν τα προβλήματα. Και εσύ βίντεο, είσαι μόνο η αρχή. Υπάρχουν κι άλλοι. Πολύ μεγαλύτεροι από σένα. Πολύ πιο δυνατοί από σένα. Και όλοι τους πιστεύουν ότι δεν μπορώ να τους αγγίξω. Αλλά μπορώ. Και όταν έρθει η ώρα τους, θα με θυμηθούν. Όμως πρώτα, ξεκινάω με σένα. Θέλω κάθε viewer σου να ακούσει αυτό το μήνυμα. Θέλω να καταλάβουν ότι ο χρόνος σου τελειώνει. Μέχρι το τέλος αυτού του μήνα θα κάνεις το τατού live. Αλλιώς το κανάλι σου θα σβήσει. Και τότε θα καταλάβεις ότι δεν έπρεπε ποτέ να με αγνοήσεις. Ο χρόνος σου ξεκίνησε ήδη, Βίγιο. Και εγώ σε παρακολουθώ.